Η επίσκεψη του Ρώσου Προέδρου στο Πεκίνο και οι συνομιλίες με τον Κινέζο ομόλογό του συνοδεύτηκαν από τις γνωστές στερεότυπες εκφράσεις που πάντα υπάρχουν σε τέτοιου είδους συναντήσεις, αλλά και αυτό αξίζει να σημειωθεί από την παρατήρηση του Προέδρου Σι ότι κατεβλήθη μεγάλος κόπος για να φτάσουν οι σύνο-ρωσικές σχέσεις στο υψηλό επίπεδο που βρίσκονται σήμερα. Πρόσθεσε μάλιστα ο Κινέζος Πρόεδρος ότι χρειάζεται προσπάθεια για να διατηρηθούν αυτές οι σχέσεις στο σημερινό επίπεδο, όπως επίσης και για να βελτιωθούν. Αυτή η παρατήρηση έχει τη σημασία της. Πρώτον, διότι πράγματι οι σύνο-ρωσικές σχέσεις χαρακτηρίζονταν από ένα στοιχείο ανταγωνισμού στο παρελθόν για λόγους που δεν είναι του παρόντος, και δεύτερον διότι η σημερινή συγκυρία επιβάλλει στις δύο χώρες όχι μόνο να έχουν καλές σχέσεις, να είναι αγκαλιά. Οι Ρώσοι έχουν ζωτική ανάγκη την Κίνα, διότι μετά το τέλος που δόθηκε από τη Δύση σε ό,τι αφορά την πώληση ρωσικής ενέργειας αλλά και άλλων ρωσικών πρώτων υλών και αγροτικών προϊόντων, η Ρωσία που βρίσκεται σε πόλεμο και έχει υψηλές ανάγκες σε έσοδα προσανατολίστηκε στην Κίνα, η οποία διψάει για ενέργεια, όπως και στην Ινδία που και αυτή διψάει για ενέργεια, είναι και οι δύο αναδυόμενες μεγάλες βιομηχανικές δυνάμεις και είχε ζωτική ανάγκη από αυτές τις αναλλακτικές αγορές. Αλλά και η Κίνα έχει ζωτική ανάγκη τη Ρωσία. Το Πεκίνο γνωρίζει άριστα και δεν χρειάζεται να το φαντάζεται, το ακούει από αμερικανικά χείλη, ότι εάν η Ρωσία γονατίσει θα έρθει η σειρά της Κίνας. Είναι γνωστό το αμερικανικό δόγμα της διπλής ανάσχεσης. Πρώτα γονατίζουμε τη Ρωσία και στη συνέχεια την Κίνα. Άρα το Πεκίνο έχει συνείδηση ότι οι Ρώσοι παλεύουν, πολεμούν όχι μόνο για τον εαυτό τους αλλά και για την Κίνα. Όχι ότι αυτή είναι η πρόθεσή τους, αλλά αντικειμενικά αυτό συμβαίνει. Κατά συνέπεια η Κίνα έχει κάθε λόγο να θέλει η Ρωσία να είναι σε καμία περίπτωση τιμένη, το καλύτερο νικήτρια στον πόλεμο για την Ουκρανία. Και οι δύο χώρες άλλωστε έχουν συνείδηση ότι η Δύση στρέφεται εναντίον τους. Γι' αυτό και έχουν ήδη προσανατολιστεί τα τελευταία χρόνια στη δημιουργία ενός εναλλακτικού πόλου στο διεθνές σύστημα απέναντι στο δυτικό πόλο. Είναι η λεγόμενη BRICS, που πια είναι BRICS Plus, δηλαδή έχουμε διεύρυνση των BRICS, όπως επίσης και ο οργανισμός Σαγκάης. Ξέρουν λοιπόν οι Κινέζοι ότι έχουν ανάγκη τη Ρωσία όπως η Ρωσία έχει ανάγκη την Κίνα. Και αυτό είναι ακριβώς η πιο σταθερή βάση για την ανάπτυξη των διμερών σχέσεων. Είναι μάλιστα, θα έλεγα, αυτές οι σχέσεις σε πολύ ψηλότερο επίπεδο από όσο φαίνονται. Και αυτό διότι η Κίνα δεν θέλει να προκαλέσει τη Δύση, τασσόμενη ξεκάθαρα και ευθέως υπέρ της Ρωσίας σε αυτό τον πόλεμο. Στην πραγματικότητα όμως αυτή είναι η θέση της. Δεν έχει καμία αμφιβολία το Πεκίνο ότι οι Αμερικανοί, όπως άλλωστε έχει υποθεί σε πολλές περιπτώσεις και όπως αποδεικνύεται από τον εμπορικό πόλεμο που κήρυξε αυτές τις ημέρες ο πρόεδρος Biden στην Κίνα, ότι οι Αμερικανοί έχουν την Κίνα στο στόχαστρο, θεωρώντας ότι αυτή η μεγάλη χώρα με την τεράστια ανάπτυξη και το βιομηχανικό δυναμικό είναι στην πραγματικότητα ο ανταγωνιστής για την παγκόσμια ηγεμονία. Η συνάντηση λοιπόν των δύο προέδρων στο Πεκίνο είναι μια συνάντηση που στέλνει ένα μήνυμα ότι αυτές οι δύο χώρες θα βαδίσουν μαζί, και αυτό είναι κατόρθωμα της αμερικανικής πολιτικής. Το κατόρθωμα, βάλτε το παρακαλώ σε μεγάλα εισαγωγικά, γιατί να θυμίσω ότι πριν πολλές δεκαετίες, για να περικυκλώσει την τότε Σοβιετική Ένωση,
ο πρόεδρος Νίξον και ο υπουργός επί των εξωτερικών του, ο Χένρι Κίσιγκερ, είχαν κάνει το περιβόητο άνοιγμα στο Πεκίνο για να δημιουργήσουν μια ειδική σχέση μαζί του, έτσι ώστε να πιέσουν και από τα ανατολικά, νοτιοανατολικά την τότε Σοβιετική Ένωση. Αυτό το δίδαγμα δεν το έχουν μάθει οι διάδοχοι στην Ουάσιγκτον. Ήταν πολλοί οι οποίοι είχαν υποδείξει, όχι μόνο στον Μπάιντεν και στους προκατόχους του, ότι θα έπρεπε οι Ηνωμένες Πολιτείες να προσανατολίσουν τη Ρωσία σε μια πολιτική έμεσης περικύκλωσης της Κίνας. Αυτό προϋπέθεται ότι στην Ουάσιγκτον θα έπαβε να υπάρχει το γνωστό αντιρωσικό σύνδρομο που οδήγησε και στον πόλεμο στην Ουκρανία. Είδαμε όμως ότι επικράτησαν άλλες σκέψεις, άλλες αντιλήψεις, άλλοι σχεδιασμοί. Με αποτέλεσμα να έχουμε φτάσει σήμερα στο σημείο οι Ηνωμένες Πολιτείες στην πραγματικότητα να πυροβολούν, να έχουν πυροβολήσει και να συνεχίζουν να πυροβολούν τα πόδια τους. Γιατί? Γιατί εισήλθαν σε έναν πόλεμο δι' αντιπροσώπων με τη Ρωσία και τώρα με τον εμπορικό πόλεμο που κήρυξε ο πρόεδρος Μπάιντεν, ακόμα και τις ελάχιστες αμφιβολίες που μπορεί να είχε το Πεκίνο για το αν βαδίζει σωστά το δρόμο εναγκαλισμένο με τη Μόσχα, αυτές οι αμφιβολίες έχουν πια διαλυθεί. Μιλάμε λοιπόν για μια κοσμοϊστορική αλλαγή. Δεν είναι σημερινή, απλώς σήμερα υπάρχει ένα πολύ μεγαλύτερο δείγμα του τι σημαίνει αυτό για τις διεθνείς ισορροπίες.